Witcher 3 Wild Hunt είναι το τέλος της επικής τριλογίας από τη CD Projekt Red, μια εταιρεία που ξεκίνησε με ένα τίτλο για PC που πέρασε σχετικά απαρατήρητος και συνέχισε με το δεύτερο Witcher Assassins of Kings που εδραίωσε τη CDPR στο χώρο του RPG. Η μεγάλη διαφορά του 3 με τους προηγούμενους τίτλους είναι το Open World. Η εξέλιξη της τριλογίας στο τεχνικό τομέα και όχι μόνο είναι άξια θαυμασμού που πολλές εταιρείες με τριπλάσιο προσωπικό και budget θα ζήλευαν. Ενώ δεν είναι απαραίτητο κάποιος να έχει παίξει τα προηγούμενα games για να μπει στην ιστορία, καλό θα ήταν να τα παίξει, γιατί πολύ απλά αξίζουν. Το game σε βάζει χαλαρά στον κόσμο του Witcher και σου εξηγεί διαδοχικά τα πάντα. Το γλωσσάριο σου παρέχει επιπλέον πληροφορίες για όλους τους σημαντικούς χαρακτήρες του κόσμου και ανανεώνεται συχνά κατά τη διάρκεια του game. Η ιστορία συνεχίζει μετά το τέλος του 2, όπου η Nilfgaardian Αυτοκρατορία εισβάλλει στα βόρεια βασίλεια μετά τις δολοφονίες των βασιλιάδων και με τον Witcher Geralt να συνεχίζει να ψάχνει την αγαπημένη του Yennefer. Αφού τη βρει, μαθαίνει ότι το Wild Hunt σπέρνει τρόμο και πανικό στο δρόμο του ψάχνοντας τη Ciri, κόρη του βασιλιά Emhyr και υιοθετημένη κόρη του Geralt. Έτσι ξεκινάει ένα ταξίδι γεμάτο περιπέτεια που θα φέρει τον Witcher αντιμέτωπο εναντίον δυνάμεων που ξεπερνούν την ανθρώπινη φαντασία. Ο Geralt of Rivia, ο Λευκός Λύκος, είναι ένας μεταλλαγμένος επαγγελματίας κυνηγός τεράτων από τη σχολή Wolf στην Kaer Morhen. Το πρώτο του όνομα ήταν Geralt Roger Eric του Haide Bellegarde, το σκότωσα, και ευτυχώς ο δάσκαλος του Vesemir του το άλλαξε σε κάτι που μπορείς να θυμάσαι. Ο Geralt θεωρείται ο μοναδικός Witcher που έχει υποστεί τόσες πολλές μεταλλάξεις, που του δώσαν υπερφυσικές ικανότητες, κάνοντάς το πιο δυνατό και γρήγορο, καθώς επίσης οι αισθήσεις του γίναν πολύ πιο δυνατές. Ο Geralt ξέρει να χειρίζεται το σπαθί με απίστευτη επιδεξιότητα και χρησιμοποιεί πάντα ένα σπαθί για τη μάχη. Και αναλόγως τι πολεμάει, τραβάει και το κατάλληλο σπαθί. Ατσάλι για ανθρώπους και ασήμι για τέρατα. Επίσης, ο Geralt ξέρει να χρησιμοποιεί ένα χαλαρό είδος μαγείας που βασίζεται σε 5 διαφορετικά signs. Εάν και δεν αναφέρεται πουθενά στα games, η βασίλισσα της Λύρια έκανε τον Geralt υπότη για τον ηρωισμό του σε μια μάχη. Να θυμίσω ότι τα games βασίζονται στα βιβλία του Πολωνού συγγραφέα Αντρέα Σαπκόσκι. Ο τρόπος που μάχεσαι έχει βελτιωθεί και εξελιχθεί αρκετά σε σχέση με τα προηγούμενα, που όσοι τα παίξαν γνωρίζουν ότι δεν ήταν ό,τι καλύτερο από αυτά που είχαν να προσφέρουν τα games. Εννοείται ότι το δεύτερο έχει πολύ καλύτερο από το πρώτο, έτσι όπως το τρίτο τώρα έχει πολύ καλύτερο από το δεύτερο. Ο Geralt έχει ελαφριές και δυνατές επιθέσεις με το σπαθί. Μπορεί να αμυνθεί σχεδόν από όλες τις ανθρώπινες επιθέσεις και άμα αμυνθεί στην κατάλληλη στιγμή μπορείς να ανοίξεις την άμυνα του αντιπάλου για αντεπίθεση. Μπορείς να αποφύγεις επιθέσεις με το αντιρεαλιστικό ρολ που καλό είναι να χρησιμοποιείται σε μεγαλόσωμους εχθρούς. Για όλους τους άλλους υπάρχει ένας καινούριος τρόπος αποφυγής που λειτουργεί και φαίνεται πολύ καλύτερα. Κλασικά μπορείς να πετάξεις διάφορες βόμβες με την κάθε μία να έχει το δικό της σκοπό, αναλόγως την κατάσταση. Επιπλέον αυτή τη φορά μπορείς να έχεις βαλίστρα, που είναι ιδιαίτερα χρήσιμη για υποβρύχιες μάχες και εχθρούς με φτερά. Τα signs είναι ακριβώς τα ίδια όπως και πριν, απλά αυτή τη φορά όλα έχουν έναν εναλλακτικό τρόπο χρήσης. Ευτυχώς φεύγει αρκετό φιλέτο και πολύ σωστά συνήθως, καθώς η φορά του σπαθιού ακροτηριάζει σχεδόν χειρουργικά στο σημείο που βρίσκει το hit. Τα λίγα finishers που έχει γίνονται σε πραγματικό χρόνο και όχι σε cutscene όπως το 2. Μερικά μικρά πράγματα που είναι πολύ σημαντικά σε ένα τέτοιο είδους RPG. Σίγουρα το combat δεν είναι τόσο fluid όπως ήταν στο Shadow of Mordor, αλλά για το μέγεθος του παιχνιδιού είναι ικανοποιητικό και προτείνω το λοκάρισμα να το χρησιμοποιείτε όταν πολεμάτε έναν μόνο εχθρό. Σε λίγα σημεία κατά τη διάρκεια μπορείς να παίξεις με τη Ciri που είναι χαλαρά πολλά level πάνω από τον Geralt. Άνετα θα την ονόμαζα Ciri Brimbor, γιατί το εφέ της δύναμης που έχει μοιάζει πολύ με αυτή του Talion. Άμα εξαιρέσεις το χαζό περπάτημά της, είναι ειλικρινά απόλαυση να παίζεις μαζί της για αλλαγή, γιατί πολύ απλά δεν μπορεί να τη σταματήσει τίποτα. Και είναι αστείο το πως εισφέρονται γύρω της, λες και είναι παιδάκι, το οποίο παιδάκι μπορεί να κόψει ψιλοκομμένα κομματάκια ολόκληρη δημιουργία σε δεύτερα. Επίσης υπάρχουν μερικά σημεία στο game που το σπον των εχθρών δεν σταματάει ποτέ, ιδανικά για να ευχαριστηθείς ασταμάτητη μάχη με full gorilla καθώς παίζεις ένα badass κομμενάκι.
υπάρχουν πάρα πολλά διαφορετικά τέρατα, το καθένα με διαφορετικές επιθέσεις και δυνάμεις. Φυσικά όλα έχουν αδυναμία σε κάτι συγκεκριμένο, που συνήθως είναι μαγεία, βόμβα ή κάποιο λάδι που λειτουργεί ως δηλητήριο. Όλα τα τέρατα δίνουν διαφορετικά συστατικά και υπάρχει δυνατότητα να πάρεις το κεφάλι ως λάφυρο από τα μεγάλα τσατισμένα τέρατα, τα οποία ανεβάζουν διάφορα στατιστικά και μπορείς να τα δεις επάνω στο λογό σου. Δυστυχώς δεν υπάρχει ιδιαίτερη διαφορά αναμεταξύ τους και μπορεί τρόφις που πήρες στην αρχή του παιχνιδιού να είναι ίδια με αυτά που παίρνεις στο τέλος, κάτι που ελπίζω σύντομα να διορθωθεί. Το AI σε χαμηλές δυσκολίες δεν είναι το καλύτερο, αλλά σε γενικές γραμμές λειτουργεί καλά. Εννοείται ότι πολεμάς και με ανθρώπους, αλλά η ποικιλία είναι πολύ περιορισμένη. Η βασική αποστολή, με πολύ λίγα λόγια, είναι ιδανική για να κλείσει τριλογία, χωρίς πολλές ίντρικες και πολιτικές διαπλοκές όπως το προηγούμενο, γιατί όπως ξέρουμε οι Witchers στέκονται πάντα ουδέτεροι ή τουλάχιστον προσπαθούν. Ο Geralt είναι από τους τελευταίους Witchers που έχουν μείνει στον κόσμο, αλλά αυτή η λεπτομέρεια δεν θα το σταματήσει πουθενά μέχρι να βρει τη Ciri. Οι διάλογοι είναι άψογα γραμμένοι, με ενδιαφέρον χαρακτήρες, ο καθένας με τη δικιά του ιστορία. Όλες οι αποφάσεις που θα πάρει στη διάρκεια θα έχουν επιπτώσεις, οι οποίες καθορίζουν το τέλος του game, καθώς υπάρχουν διάφοροι διαφορετικοί τερματισμοί. Συνήθως τα open world games υστερούν σε δευτερεύον αποστολές. Το Witcher 3 είναι η μοναδικότητα. Μπορεί ένα quest να διαρκέσει από 10 δευτερόλεπτα μέχρι ώρες και κανένα από αυτά δεν είναι βαρετό. Δεν υπάρχουν αποστολές τύπου «Πάνε μάζεψε αυτό και φέρτο». Καμία αποστολή, όσο απλή και να φαίνεται στην αρχή, δεν είναι μετά. Και πολλές φορές το καταλαβαίνεις αυτό πολύ αργότερα στο game. Πολλές από τις αποστολές απαιτούν να χρησιμοποιήσεις τις αισθήσεις του Geralt ώστε να συλλέξεις στοιχεία ή απλά να ακολουθήσεις τα χνάρια από κάτι. Καλό είναι να παίρνετε με τη σειρά τα objectives της αποστολής, γιατί καμία φορά άμα παραλείψεις κάτι και συνεχίσεις παρακάτω, μπαγκάρει. Ο χάρτης δεν είναι τελείως open world. Χωρίζεται σε 6 διαφορετικές περιοχές, με τις δύο μεγαλύτερες να ενώνονται Novigrad και Velen, τα νησιά Skellige, μια πιο μικρή περιοχή που ξεκινά στο White Orchard και άλλες δύο μικρότερες στη Skarmorhen και το παλάτι της Vizima. Φυσικά ο συνδυασμός όλων αυτών σε ένα χάρτη κάνει το Witcher 3 το μεγαλύτερο RPG που έχει φτιαχτεί ποτέ. Υπάρχουν πάρα πολλές τοποθεσίες για να εξερευνήσεις που κρύβουν διαφορετικές εκπλήξεις, άλλες φορές θησαυρούς και άλλες φορές μια ντουζίνα πεινασμένους λύκους. Υπάρχει fast travel, απλά πρέπει να βρεις πινακίδες με το όνομα της περιοχής. Για αυτούς που δεν τους αρέσει, όπως εμένα, υπάρχει άλογο για στεριά και βάρκα για θάλασσα. Ο Roach, το πιστό σου άλογο, είναι πάντα στη διάθεσή σου με ένα σφύριγμα, όπως ακριβώς και στο Red Dead Redemption. Ο Roach σε πολλές φάσεις χάνει την μπάλα και γενικά η κίνησή του δεν είναι πολύ smooth όπως γενικά το όλο animation και συγκεκριμένα η κίνηση του Geralt. Αλλά ποτέ ήταν να μου πεις. Το gamepad βοηθάει αρκετά στο συγκεκριμένο, αλλά και γενικά γιατί το game έχει φτιαχτεί με βάση το Xbox Gamepad. Ευτυχώς όταν πολεμάς καθώς υπέβεις υπάρχει αργή κίνηση που βοηθάει απίστευτα στο να λοκάρεις τον εχθρό και με τη φορά του αλόγου συνήθως τον τεμαχίζεις. Δυστυχώς δεν μπορείς να μαζέψεις αντικείμενα όσο είσαι πάνω στο άλογο, αλλά στις αποστολές ο Geralt κατεβαίνει αυτόματα για να τις ξεκινήσει. Η οδήγηση της βάρκας είναι απλή και ό,τι πρέπει για να χαλαρώσεις και να ξεχαστείς, ειδικά μετά από μια μάχη και συγκεκριμένα στα νησιά Skellige. Δύο θέματα που έχει είναι ότι η κάμερα αυτομάτως λοκάρει πάντα στο κέντρο και ότι δεν υπάρχει τρόπος να πας πίσω τη βάρκα, οπότε προσέχετε πως παρκάρετε. Επίσης μερικές φορές σου δίνει τη ευκαιρία να ταξιδέψεις μέσω τηλεμεταφοράς, αλλά προσοχή γιατί ο Geralt μισεί τα portals. Όπως σε όλα τα RPG, μπορείς να αναβαθμίζεις τον χαρακτήρα κάθε φορά που ανεβαίνεις level. Συνολικά υπάρχουν 70 ικανότητες που η κάθε μία δίνει διαφορετικά στατιστικά. 20 για σπαθί, 20 για μαγεία, 20 για αλχημία και 10 γενικές. Δυστυχώς μπορείς να επιλέξεις μόνο 12, που είναι πάρα πολύ λίγες, ειδικά με τον τρόπο που ξεκλειδώνουν. Πολλές φορές μένεις με ικανότητες που δεν χρησιμοποιείς, αχρησεύοντας τους πολύτιμους πόντους που έχεις στη διάθεσή σου κάθε φορά που παίρνεις level ή βρίσκεις place of power. Προσωπικά προτιμώ 1000 φορές το skill tree του 2, γιατί εκεί υπήρχε η εξέλιξη που δεν υπάρχει εδώ.
Ευτυχώς υπάρχει ένα zoom που κάνει reset όλα τα skills, απλά θυμηθείτε πριν το πιείτε να κάνετε ένα save. Και βασικά πάντα να σώζετε συχνά και ποτέ να μην στηρίζεστε στο αυτόματο save του game. Το crafting είναι σχεδόν ίδιο με το προηγούμενο game. Ο Geralt δεν μπορεί να φτιάξει αντικείμενα και πρέπει πάντα να επισκεφθεί τον κατάλληλο blacksmith. Υπάρχουν πάρα πολλά διαφορετικά σπαθιά που μπορείς να βρεις ή να φτιάξεις. Οι πανοπλίες από την άλλη μεριά είναι μικρότερες σε αριθμό και σε εισαγωγικά λένε μόνο αυτές που είναι αποκλειστικά από τις σχολές των Witcher. Και κλασικά χωρίζονται σε ελαφριές, μεσαίες και βαριές, που ενώ θα έπρεπε να περιορίζουν την κίνηση του Geralt με βάση το βάρος, επηρεάζουν μόνο την αντοχή. Όλες αυτές οι πανοπλίες μπορούν να αναβαθμιστούν μέχρι 3 φορές. Τα όπλα αναβαθμίζονται μόνο με runestones, αναλόγως πόσες θέσεις έχει το κάθε όπλο. Προσωπικά προτιμώ την πρώτη πανοπλία που ξεκινάς και κρίμα που δεν μπορείς να την αναβαθμίσεις όσο τις άλλες. Τα φίλτρα και οι βόμβες κατασκευάζονται σε οποιαδήποτε φάση. Το περίεργο είναι ότι χρειάζεται να τα φτιάξεις μόνο μία φορά και όποτε συλλογίζεσαι αυτομάτως αναπληρώνονται άμα έχεις αλκοόλ. Αρχικά μου φάνηκε λίγο περίεργο, αλλά στο τέλος δεν με χάλασε παρόλο που δημιουργεί κάποια θέματα το σύστημα αυτό. Το loot είναι άπειρο και παντού. Το μοναδικό μείον είναι ότι μπορείς να κλέβεις μπροστά σε άλλους που απλά παραμένουν αδιάφοροι. Εκτός άμα σε δουν στρατιώτες που τότε απλά σε δέρνουν μέχρι να λιποθυμήσεις και σου ψιερίζουν μερικά λεφτά καθώς βλέπεις τσιου τσιου. Να τονίσω ότι υπάρχουν μερικοί έμποροι που αγοράζουν στην αρχική αξία του αντικειμένου σε σχέση με άλλους που αγοράζουν πολύ φτηνότερα. Και προσέχετε να πουλάτε τα πράγματα σε σχετικούς εμπόρους γιατί τα αγοράζουν σε καλύτερες τιμές, ειδικά τα λάφυρα από τέρατα. Το downgrade είναι ολοφάνερο σε όποιον έχει δει τα παλιά τρέιλερ και ένα μικρό μπράβο σε CDPR που έστω και αργά το παραδέχτηκε παρόλο την αρχική της άρνηση ότι δεν υπάρχει downgrade. Δυστυχώς, όσο τα παιχνίδια είναι multi-platform, θα υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Στις κονσόλες το παιχνίδι μετά το patch τρέχει μια χαρά και τα graphics είναι τελείως ικανοποιητικά. Στο PC εννοείται ότι φαίνεται πολύ καλύτερα και τα γραφικά συνεχίζουν να εντυπωσιάζουν. Φυσικά το game είναι console port και αυτό φαίνεται στις ελάχιστες διαφορές που υπάρχουν αναμεταξύ των περισσότερων ρυθμίσεων. Η CDPR δεν φημίζεται για το optimization που κάνει, αλλά με καμία περίπτωση δεν είναι η Ubisoft. Το game έχει διάφορα τεχνικά θέματα, αλλά σε γενικές γραμμές παίζεται άνετα από παλιούς υπολογιστές στα 30 fps. Αν κάποιος θέλει να έχει 60 fps με όλα ultra έχοντας και το Hairworks ενεργοποιημένο, 970 είναι το ελάχιστο γιατί οι τρίχες στοιχίζουν πολλά. Αυτό που κάνει το game να ξεχωρίζει είναι τα physics. Ο αέρας επιδρά σχεδόν ρεαλιστικά με τα πάντα, από τα ρούχα μέχρι τα δέντρα και χόρτα, δίνοντας ζωή στο περιβάλλον μαζί με το συνδυασμό των διάφορων άγριων ζώων. Υπάρχουν πολλές διαφορετικές περιοχές, αλλά σε γενικές γραμμές μετά τον πρώτο χάρτη ο κόσμος είναι κρύος, κατεστραμμένος και σκοτεινός. Τα μέρη περιγράφουν πολύ ωραία την κατάσταση του κόσμου που τον κυριαρχεί μιζέρια και θάνατος. Η αρχική παλέτα χρωμάτων δεν είναι ό,τι καλύτερο και γι' αυτό θα ήταν καλό να βάλετε Sweet FX, το οποίο ισορροπεί τα χρώματα και τα φέρνει πολύ πιο κοντά στο original. Η μουσική είναι απλά επική, με όλες τις σημασίες της λέξεως. Ειλικρινά είναι τόσο καλή που πολλές φορές τρέναρα τη μάχη ώστε να παίξει όλο το κομμάτι και άλλες φορές που απλά πατούσα pause για να ακούσω τη μουσική. Ταιριάζει σαν γάντι στον κόσμο του παιχνιδιού και τα φωνητικά απλά τα σπάνε, από τη μελαγχωτική μουσική των νησιών μέχρι την ανατριχιαστική μουσική των σπηλιών και με το Still for Humans να ξεχωρίζει για μάχη. Οι φωνές των ηθοποιών για ακόμη μια φορά είναι από τις καλύτερες στο είδος, στο top 2 θα έλεγα μαζί με το The Last of Us. Η φωνή του Geralt συνεχίζει να είναι η ίδια βραχνή, βαριά και ουδέτερη που έχουμε συνηθίσει και γίνεται ξεκαρδιστική σε κάποια σημεία που γίνεται κομμάτι από τα ξύδια. Αρκετοί χαρακτήρες έχουν διαφορετικές φωνές από αυτές που έχουμε συνηθίσει, αλλά παρόλα αυτά συνεχίζουν να εντυπωσιάζουν. Σε μερικά σημεία πάσχει λίγο το game από lip sync, αλλά είναι σχεδόν αδιάφορο μπροστά στην ποσότητα και ποιότητα των διαλόγων. Είναι φανερό ότι η καθυστέρηση που είχε το game δεν ήταν αρκετή και ίσως χρειαζόταν ακόμη ένα εξάμηνο ώστε να διορθώσουν τα πάντα. Το downgrade που έφαγε στα γραφικά είναι το πιο σημαντικό, αλλά όχι το μοναδικό θέμα του παιχνιδιού. Διάφορα πράγματα που είπαν ότι θα υπάρχουν απουσιάζουν, όπως για παράδειγμα είχαν δηλώσει ότι κουβαλάει ο Geralt θα φαίνεται πάνω του. Και ενώ το inventory είναι φτιαγμένο με αυτό το σκεπτικό, δεν φαίνεται τίποτα πέρα από τα σπαθιά και τη βαλίστρα. Υπάρχουν διάφορα τέτοια θέματα, αλλά ευτυχώς η CDPR μέσα σε ένα μήνα έχει βγάλει ήδη 5 update που διορθώνουν αρκετά πράγματα. Ας ελπίσουμε ότι η λύπη θα μπει στην Enhanced Edition που ίσως κυκλοφορήσει μετά τα DLC. Το game είναι τόσο καλό που
ξεχνάς τα προβλήματά του μετά τη μία ώρα. Η δουλειά που έχει γίνει είναι αξιοσέβαστη και αξίζει τα λεφτά του με το παραπάνω. Η CDPR έχει 16 mini DLC που είναι και θα είναι δωρεάν και 2 μεγάλα expansions επιπληρωμής. Το ένα κυκλοφορεί τέλος 2015 και το άλλο το 2016. Και μην ξεχνάμε ότι όλα τα games είναι χωρίς DRM. Το game είναι το καλύτερο τρίτου προσώπου epic RPG που έγινε ποτέ. Και ειλικρινά βάζει τον πύχη τόσο ψηλά που απίστευτα δύσκολα κάποιο game από εδώ και πέρα θα το φτάσει. Συγχαρητήρια στη CDPR και περιμένω πώς και πώς να ξαναπαίξω το game κάνοντας τελείως διαφορετικές επιλογές. Το The Witcher 3 Wild Hunt κυκλοφορεί για Xbox One, PlayStation 4 και PC. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε, τα λέμε την επόμενη φορά και μέχρι τότε καλό gaming!